Για να δούμε εδώ επειδή θα τρέχει νερό. Πάνω έτρεχε πολύ νερό. Την πρώτη. Λογικά και αυτή η πηγή θα τρέχει νερό, ρε παιδιά. Λογικά από ό,τι πιστεύω, σε σύγκριση με την πάνω που δεν έρχεται από ψηλά το νερό και είναι πιο άγνο το έδαφος, είναι πιο δασωμένο. Κρατάει νερά, εγώ πιστεύω θα έχει. Για να δούμε τώρα, περιέργεια και μόνο δηλαδή. Θα πάω από την πηγή, αλλιώς θα ακούω από εδώ από κάτω με κόψε δρόμο. Ακούγεται, έχει νερό. Ακούγεται, δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Μετά από πολλούς μήνες έχει νερό, ρε παιδί. Και αυτή εδώ είναι μια ακόμη τις πιο αγαπημένες μου πηγές. Το νερό είναι λίγο θολό, δεν θα πιω. Και βάζει λίγο χώμα, θα καθαρίσει όμως. Θα καθαρίσει. Εντάξει, τη γουρνά. Έχω μαζί μου νερό, εντάξει. Και πολύ τέτοια δεξιά θα το πιω από την άκη πηγή που θα γυρίσω πίσω στο χωριό. Πάμε τώρα στο Δημοτικό Πάρκο Αναψυχής. Μια πολύ όμορφη τοποθεσία. Ο Δήμος παλιά, η Δημαρχία Σκαζάκη το έχει κάνει. Πολύ ωραία δουλειά. Κιόσκια, γκάκια, τραπέζια. Έφτιαξε μια πηγή, περίφραξη. Είναι σε φανταστική τοποθεσία, αλλά κάποιοι δεν το σεβάστηκαν και τα ρήμαξαν όλα. Ερχόταν εδώ κόσμος και έρχονται πάλι κάποιοι για Πρωτομαγιά ή για κάποιο πικνίκ του Σαββατοκύριακου, δεν ανάγκη να είναι Πρωτομαγιά. Αλλά είναι κρίμα να βλέπεις τώρα αυτή την κατάσταση. Διαλυμένα όλα. Πολύ κρίμα. Δεν είμαστε ανθρώποι, ρε παιδιά, δεν είμαστε ανθρώποι. Δεν είμαστε για τίποτα. Το παίζουμε Ευρωπαίοι κατά τα άλλα. Πολιτισμένοι, τα περιμένουμε όλα από το κράτος. Αλλά εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Καταστρέφουμε. Τώρα θα δείτε σίγουρα τις καταστροφές. Δεν έχουμε αφήσει τίποτα. Τίποτα δεν έχουμε αφήσει. Τόσο κρίμα. Έρχεται κάποιος εδώ ή μόνος του ή με τους φίλους του ή οικογενειακά να καθίσει, να ψήσει, να φάει, να πιει ένα καφέ έστω και δεν υπάρχει. Σπάσαν τα πάντα. Κρίμα. Πολύ κρίμα. Εδώ κοιτάξτε παιδιά, πάει και περίφραξη, πάνε και όλα ρήμαξη. Ρήμαξη. Τελικά μέσα τα λέμε μόνο στα καφενεία. Έχουν χαλάσει τα πάντα, αλλά κανείς. Εδώ κοιτάξτε, έπεσε η πινακίδα. Λογικά σάπισε το ξύλο, εντάξει. Νομίζω να δεν φαίνεται για σπασμένη. Έπεσε από τη βροχή, σάπισε το ξύλο. Εδώ, δημοσιάζουμε. Χώρος δασικής αναψυχής. Σε περίπτωση φωτιάς, καλέστε τηλεφώνημα το 199. Όλα καλά, αλλά μέχρι εδώ. Εδώ κοιτάξτε, εδώ κάπου υπήρχε περίφραξη. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ. Τα σπάσαν όλα. Και κάτω υπάρχει μια. Αυτό το κιόσκι είναι σε λίγο καλύτερη κατάσταση. Εδώ δείτε. Εδώ δείτε κατάσταση. Ρημαγμένο όλα γύρω γύρω. Τα κλεισό το μέρος. Μία είσοδος επίσης να καθίσεις πάγκους. Παγκάκια να καθίσεις. Δεν θυμάμαι αν έχει και τραπέζια. Τραπέζια έχει πιο κάτω. Πως εδώ και αυτό σάπισε όλο, εντάξει. Εδώ κοιτάξτε, μέχρι και κάτω για να βάζουμε τα σκουπίδια μας. Και
Κοιτάξτε τι όμορφη τοποθεσία. Εδώ κοιτάξτε. Σπαγμένα, ρημαγμένα. Κάποιοι μάλιστα πήραν λογικά κυνηγοί για να κάψουν και να ανάψουν φωτιά, να ψήσουν κάτι να φάνε. Εδώ η τοποθεσία. Εδώ η τοποθεσία. Φανταστική. Για μένα καλύτερα να τα ξυλώσουν και αυτά εδώ τα εκτρώματα. Να μείνει το μέρος έτσι ένα λιβάδι σκέτο. Αυτά τα παραπήγματα, τα εκτρώματα δεν ούτε να υπάρχουν. Καλύτερα θα τα πάρουν και αυτά. Κρίμα. Μεγάλο κρίμα. Και πέρασε ένα άλλο, μπορεί να είναι πίσω. Το πίσω έχει ακόμα ένα λιβάδι. Την άνοιξε εκεί. Αυτό το λιβάδι είναι κατακόκκινο από πεόνιες, λαλέδες. Εδώ στην τοπική. Μπορεί εκεί να είναι τα άλογα. Εδώ πάνω. Δεν νομίζω να ανέβηκαν. Να κάνουν τι. Στο ξέρω, δεν έχει τροφή, δεν έχει τίποτα. Εδώ εκεί κάτω, δεν ξέρω αν διακρίνεται, είναι η κοιλάδα του Κομψάτου. Απέναντι είναι οι ειδικές απολύσεις του Παπικίου Όρους. Μέχρι είναι χαμηλή σχετικά. Κορυφές χάθηκαν. Ό,τι βλέπω από γύρω γύρω, το πάνω για βροχή πάει. Δόξα τω Θεώ. Ευλογία είναι βροχή. Έχει πολύ καιρό να βρέξει. Φτάσαμε αρχές Δεκέμβρη, μέσα Δεκέμβρη και τώρα έκανα ξεόλογες βροχές. Εδώ είμαστε, φτάσαμε στο προορισμό. Ένα μικρό διάλειμμα, ένα τσιγάρο να κάνουμε. Ένα σνακ να φάμε, λίγο νεράκι. Και επιστρέφουμε πίσω στη μία μας, στο σπίτι μας. Δεν το περίμενα να έρθω. Σήμερα έτσι πως έβλεπα το καιρό, με βροχή, όπως ήταν χθες όλη τη μέρα. Θεός, ευτυχώς λίγο άνοιξε το καιρό. Ίσα να προλάβω. Να κάνω μια βόλτα. Και από αύριο πάλι ας βρέξει. Ας βρέξει συνέχεια. Και ας γίνουν και παπιά στη δουλειά. Μόνο βροχή, βροχή παιδιά. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευλογία. Δηλαδή τοπίο. Και κάποιοι κυνηγόσκυλα ακούγονται. Δείτε. Κλείνουμε για τώρα, τελευταίο βιντεάκι για σήμερα. Θα ξαναπούμε πάλι σύντομα.